Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα podcast της Αναγέννησης Ψυχής. Είμαι η Μαρία Αλεξιάδου και σήμερα θα σας συστήσω ένα νέο μέλος που έχουμε πια στην Αναγέννηση, τη Βενετία. Γεια σου Βενετία. Γεια σας. Σήμερα έχουμε ένα καινούριο θέμα, ολόφρεσκο, ό,τι δεν αλλάζεις το επιλέγεις. Οτιδήποτε το αφήνουμε να περνάει για πάρα πολύ καιρό, είναι αυτό που τελικά επιλέγουμε. Τι λες Βενετία? Έτσι είναι. Γενικότερα η αλλαγή είναι ένα δύσκολο βήμα στη ζωή μας. Εγώ προσωπικά πάντα δυσκολευόμουν με αυτό. Αλλά τελικά δεν αλλάζουμε κάτι επειδή μας αρέσει ή απλά επειδή έχουμε συνηθίσει και φοβόμαστε να προχωρήσουμε. Λογικά δεν το αλλάζουμε γιατί δεν μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Είναι πάρα πολλές φορές που γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά μέσα μας τι είναι αυτό που μας ενοχλεί, τι δεν θέλουμε και παρόλα αυτά μένουμε βολεμένοι. Ναι, είναι βόλεμα αυτό το πράγμα. Καθόμαστε και περιμένουμε από το σύμπαν, από το Θεό, από όπου θέλεις, να έρθει ένα μαγικό ραβδάκι και κλακ να μας βγάλει από τη δύσκολη θέση, να αλλάξει αυτό που μας κάνει δυστυχισμένους. Το έχεις συναντήσει τριγύρω σε φίλους, γνωστούς και τα λοιπά αυτό? Ναι, η αλήθεια είναι ότι το έχω συναντήσει πολλές φορές και στον ίδιο μου τον εαυτό και στους άλλους. Και εννοείται, βλέποντας τους άλλους σε μια δύσκολη κατάσταση, εγώ εκεί να συμβουλέψω τον άλλον, να του πω πώς θα μπορούσε να ζήσει διαφορετικά κάποια κομμάτια της ζωής του. Αλλά όταν πρόκειται για μένα, τίποτα από αυτά δεν ισχύει. Έτσι. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε όλοι, να γνωρίζουμε ότι όταν είμαστε έξω από το πρόβλημα και είμαστε ουσιαστικά παρατηρητές, εκείνο που κάνουμε είναι πάρα πολύ εύκολα να βλέπουμε ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος. Γιατί δεν υπάρχει το συναίσθημα. Δεν αφορά τη δική μας τη ζωή, οπότε η οπτική μας είναι πάντα καλύτερη. Δεν θα πω ολοκληρωμένη. Θα πω καλύτερη, γιατί αν δεν βιώνεις μια κατάσταση εσύ ο ίδιος, δεν μπορείς να ξέρεις και όλες τις παραμέτρους και πόσο δύσκολο είναι κάποιος να αλλάξει κάτι. Αλλά παρόλα αυτά, όταν αφορά τον ίδιο μας τον εαυτό, είναι κάτι που μας φρενάρει και μας σταματάει. Φοβόμαστε, μπαίνει το συναίσθημα και αρχίζουμε και το βλέπουμε με τελείως διαφορετική οπτική. Και εκεί είναι αυτό το σημαντικό που λέω πάντα, ότι υπογράφουμε ένα άτυπο συμβόλαιο με τον άλλον, ότι το επιλέγω αυτό που γίνεται. Είτε αφορά τη δουλειά, είτε τη σχέση, είτε το φίλο, είτε το παιδί, είτε οποιαδήποτε σχέση. Ότι δεν αλλάζεις και δεν θέτεις όριο, το επιλέγεις. Συμφωνείς? Συμφωνώ. Βέβαια, έχω να πω ότι πάρα πολύ σημαντικό σε μια τέτοια περίπτωση είναι να έχεις συνείδηση του τι κάνεις, το ότι το επιλέγεις. Το πρόβλημα είναι όταν δεν καταλαβαίνεις ότι βρίσκεσαι σε μια κατάσταση που δεν σου αρέσει, αλλά δεν το αλλάζεις κιόλας. Πιστεύεις ότι όλοι έχουν συνείδηση? Όχι. Γιατί? Εγώ πιστεύω ότι όλοι συνειδητοποιούμε βαθιά μέσα μας. Απλά κανένας δεν σκύβει να το δει. Ίσως βαθιά μέσα μας, ίσως σε ένα όχι τόσο συνειδητό επίπεδο. Αλλά, εντάξει, πολλές φορές χρειάζεται να γίνει κάτι, να σε χτυπήσει κάτι, να σε ξυπνήσει κάτι για να καταλάβεις ότι βρίσκεσαι όντως σε μια κατάσταση που δεν σου αρέσει. Και αν αυτό το κάτι είναι τόσο βαρύ και δυνατό και σου προκαλέσει ζημιά ακόμα και στην υγεία, υπάρχουν πάρα πολλές γυναίκες που καταπίνουν προβληματικές σχέσεις και βγάζουν αυτό άνοσα. Ναι, είναι αλήθεια. Οπότε τότε τρώνε τη σφαλιάρα, θα μου πεις. Οκ, ναι, αλλά ποιο είναι το αποτέλεσμα? Χαλάς την υγεία σου και ξαφνικά τρέχεις να τη διορθώσεις. Και αφού τη διορθώσεις, μετά θα καθίσεις να δεις γιατί χάλασες την υγεία σου και μετά θα πρέπει να δουλέψεις με τον εαυτό σου. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, το κυριότερο είναι ότι βαθιά μέσα μας όλοι γνωρίζουμε πού είναι το σωστό και πού είναι το λάθος. Γιατί αν δεν μπορούμε κάτι που η ίδια η κοινωνία θεωρεί ότι είναι λάθος, εμείς να το δούμε και συμφωνούμε με αυτό το λάθος, τότε δεν είναι επιλογή μας, πραγματική επιλογή. Για παράδειγμα, θα πω κάτι που είδα στο ίντερνετ πρόσφατα. Έλεγε μια κοπέλα, όταν έχεις μια σχέση, ο άλλος δεν σε επιλέγει και σου λέει θέλω να χωρίσουμε. Είναι σαν να σε τσιμπάει ένα φίδι, σου πετάει το δηλητήριο και εσύ
αντί να φύγεις μακριά από το φίδι για να μπορέσεις να ελευθερωθείς και να γίνεις καλά, τρέχεις από πίσω του και το ρωτάς γιατί σε τσίμπησε, πού σε βρήκε, ενώ είσαι καλή γιατί δεν σε αγαπάει. Οπότε καταλαβαίνεις τι γίνεται, έτσι. Δεν μπορούμε να πιάσουμε τον εαυτό μας, ουσιαστικά να τον ταρακουνήσουμε και να τον φέρουμε στη σωστή θέση. Αλήθεια είναι αυτό. Είναι ένα κλισέ που ακούγεται ότι εντάξει, όσο σε φτύνει κάποιος, όσο δεν σου δίνει σημασία στην ουσία, τόσο περισσότερο κολλάς εκεί. Αλλά είναι αυτό που λένε, ας πούμε, κακοποιημένες γυναίκες μένουν με τον κακοποιητή τους γιατί λαμβάνουν τη συμπεριφορά του ως μια ένδειξη αγάπης και τρυφερότητας. Έτσι έχουν μάθει αυτές οι γυναίκες να αγαπιούνται και έτσι νοηματοδοτούν αυτή τη συμπεριφορά. Βέβαια, ξέρεις πολύ καλά, γιατί είσαι και εσύ ψυχολόγος, ότι αυτό έχει αντίκτυπο πολύ βαθύτερο και αντιπροσωπεύει κάποιο τραύμα που κουβαλάει η γυναίκα αυτή, που δέχεται αυτή τη συμπεριφορά. Γιατί όταν εγώ έχω μάθει να διεκδικώ την αγάπη από τους γονείς μου, να μην είναι δεδομένη στη ζωή μου, πώς μπορώ αργότερα να πάω σε έναν σύντροφο, σε μία σχέση και να μπω μέσα και να πω «ΟΚ, δεν χρειάζεται να διεκδικήσω, το θεωρώ αυταπόδεικτο, θα μ' αγαπάει ο σύντροφός μου, ό,τι και να γίνει». Δεν μπορώ να το στηρίξω αυτό. Το θέμα είναι γιατί ο κόσμος, ενώ γνωρίζει ότι χρειάζεται αυτή τη βοήθεια, ότι έχει αυτό το τραύμα, γιατί σίγουρα του βγαίνει σε όλες τις σχέσεις και μάλιστα τις περισσότερες φορές βγαίνει και ως κτητικότητα όλο αυτό. Έχω μία φίλη, την καλύτερη μου φίλη στην εφηβεία, μόλις μιλάει με μία τρίτη φίλη, εγώ θυμώνω μαζί της γιατί δεν μου έδωσε σημασία. Αυτό είναι ένα τραύμα. Οκ, στην εφηβεία δεν μπορώ να το δω. Αργότερα όμως συμβαίνει στην πρώτη μου σχέση, συμβαίνει στη δεύτερη σχέση, συμβαίνει στη δουλειά. Και επίσης έχω παρατηρήσει ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι και πάρα πολύ ανταγωνιστικοί. Θα έλεγα εγωιστές, αλλά ο περισσότερος κόσμος τον εγωισμό το έχει λίγο λάθος μέσα στο μυαλό του, γιατί έτσι μας το έχουν περάσει. Θα μιλήσουμε όμως σε ένα άλλο podcast για τον εγωισμό. Συμφωνείς? Συμφωνώ. Αλλά μήπως η πιο κατάλληλη λέξη θα ήταν ναρκισσιστές? Όχι. Έχει στοιχεία ναρκισσισμού. Όμως, για να πούμε ότι ένας άνθρωπος είναι νάρκισσος, θέλει να έχει πολλά περισσότερα χαρακτηριστικά. Δεν μπορούμε να βάζουμε ταμπέλες και καλά που το είπες, γιατί θα ήθελα αυτό να το αναφέρω. Πολλές φορές βλέπω βιντεάκια στο TikTok και στο Facebook που μέσα σε 1,5 λεπτό δίνουν 5 χαρακτηριστικά ή 7 και σου λένε αυτό είναι ο νάρκισσος, αυτό κάνει ο νάρκισσος. Όχι παιδιά, ένας άνθρωπος που έχει μια κακή συμπεριφορά, γιατί είναι εγωιστής, γιατί δεν έχει λύσει τα τραύματά του, γιατί έχει θέματα με τον ίδιο τον εαυτό, ναι, μπορεί να είναι χειριστικός. Δεν μπορούμε όμως να πούμε ότι είναι νάρκισσος. Έχουμε μάθει όλοι και το έχουμε κάνει πιπίλα αυτό το πράγμα. Εννοείται, όχι απαραίτητα, αλλά άμα συμπληρώνει κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, τότε είναι πολύ πιθανό να είναι μια ναρκισσιστική προσωπικότητα. Αλλά όχι απαραίτητα. Ναι, μπορεί να έχει χαρακτηριστικά. Οκ, συμφωνώ μαζί σου. Αλλά γενικότερα καλό είναι να αποφεύγουμε να βάζουμε ταμπέλες παντού, σε όλους τους ανθρώπους. Και το κυριότερο όλων είναι πρώτα να βλέπουμε τον εαυτό μας. Τα λάθη μας είναι λέει σακιά που κουβαλάμε στην πλάτη μας. Όταν λοιπόν περπατάμε, βλέπουμε στην πλάτη του άλλου το δικό του το σακί, το δικό του το λάθος. Οπότε είμαστε όλοι με ένα δάχτυλο και αρχίζουμε και λέμε αυτός είναι έτσι, αυτός είναι αλλιώς, μας κάνει έτσι, μας κάνει αλλιώς. Αντί να κάνουμε αυτό, καλό είναι σιγά σιγά στη ζωή μας να φέρνουμε τα σακιά μπροστά, να τα βλέπουμε, να τα αντιμετωπίζουμε και να γινόμαστε εμείς καλύτεροι. Και αν αυτό το ξεκινήσουμε όλοι σιγά σιγά, μια μέρα όλο αυτό θα κουμπώσει παιδιά στον κόσμο. Ξαφνικά, με ένα μαγικό τρόπο ας το πούμε έτσι, θα αρχίσει ο ένας να καταλαβαίνει περισσότερο τον άλλον. Γιατί ναι, διαφωνούμε, αλλά πού είναι ο σεβασμός, πού είναι η αγάπη, πού είναι η σωστή διαφωνία. Δεν μπορούμε να ταιριάζουμε με όλους τους ανθρώπους, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι ακριβώς. Πώς αντιμετωπίζεις σήμερα ένας νέος τη διαφωνία, για πες μου. Τη διαφωνία, δύσκολα γενικά. Και νιώθω ότι δεν μπορούμε να αποδεχτούμε καθόλου την κριτική. Δεν έχω εγώ, ας πούμε, αποκτήσει αυτή την ωριμότητα ώστε να μπορώ να το αποδεχτώ, να αποδεχτώ μια διαφωνία χωρίς να φωνάζω και να προσπαθώ χωρίς ούτε καν ορθά επιχειρήματα να υπερασπιστώ τη γνώμη μου. Γιατί όμως συμβαίνει αυτό?
Γιατί σου συμβαίνει αυτό? Εκείνη την ώρα τι νιώθεις? Ότι απειλείσαι? Νιώθεις ότι σε μειώνουν? Ότι χάνεται ο σεβασμός σου? Ή μήπως στα λόγια αυτού που είναι απέναντί σου, σου λέει 1-2 λεξούλες που τις έχεις εντοπίσει ότι είσαι και σε ενοχλεί που τις έχει εντοπίσει ο άλλος και στο λέει. Και αυτό το φέρνω ως παράδειγμα σε μένα. Κάποτε μου λέγανε, καλά, έχεις καταλάβει ότι δεν είσαι ο Σούπερμαν. Δεν γίνεται να δουλεύεις 24 ώρες το 24ωρο, 7 στα 7 και να μην πάθεις κάτι. Θα αρρωστήσεις μια μέρα. Και τους έλεγα, όχι, εγώ δεν έχω ανάγκη. Κι όμως, και μου λένε, είσαι εγωίστρια. Ναι, ήμουνα εγωίστρια. Το ήξερα μέσα μου. Όταν λοιπόν ερχόταν άλλος και μου έλεγε αυτή τη λέξη, γινόμουνα, ας μου επιτραπεί η έκφραση, Τούρκος. Θύμωνα πάρα πολύ. Ξέρεις όμως γιατί? Γιατί τόλμησε ο άνθρωπος αυτός να μου πει την αλήθεια που εμένα με πονάει. Μήπως όταν θυμώνουμε για κάτι που είναι πολύ απλό, νιώθουμε μέσα μας την ανάγκη να πούμε στον άλλον, ξέρω μωρέ ότι είμαι έτσι, αλλά δεν έχω τα κότσια να τα αλλάξω ή δεν θέλω. Ναι. Γενικά η ενδοσκόπηση είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι για τον εαυτό μας, για να διαχειριζόμαστε καλύτερα τα συναισθήματά μας και τόσο δύσκολο να το καταφέρεις. Ναι, όμως όχι ακατόρθωτο. Όχι ακατόρθωτο. Και σίγουρα ένας άνθρωπος που θέλει να ψάξει τον εαυτό του, καλό είναι να απευθύνεται και σε κάποιον ειδικό που θα τον βοηθήσει. Επίσης να πούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλοί ειδικοί εκεί έξω που μπορείς να επιλέξεις όχι βάσει μόνο τις γνώσεις που έχει ο ειδικός, αλλά και πώς κουμπώνει, πώς ματσάρει η χημεία σας. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι νιώθουν ότι γνωρίζονται πάρα πολλά χρόνια και αμέσως αναπτύσσεται η οικειότητα. Αυτό λοιπόν είναι ένα χαρακτηριστικό που μπορεί κάποιος να έχει, ούτως ώστε να επιλέξει το σωστό άνθρωπο που θα συνεργαστεί. Το θέμα μας όμως είναι ότι ό,τι δεν αλλάζει το επιλέγεις. Για να δούμε τι δεν αλλάζει, Βενετία, στη ζωή εύκολα, που είναι επιλογή πια μετά από κάποια χρόνια. Οι συνήθειες, πολλές συνήθειες που έχουμε δεν τις αλλάζουμε. Από τα πιο απλά, ας πούμε, την ώρα που τρώμε ή το πώς ντυνόμαστε, ξέρω εγώ, στα πιο περίπλοκα κομμάτια της καθημερινής ζωής, τους ανθρώπους με τους οποίους επιλέγουμε να περνάμε τη ζωή μας, τους φίλους μας, τη δουλειά μας. Μπορεί να μην μας αρέσει, αλλά πολλές φορές φοβόμαστε να την αλλάξουμε, να αλλάξουμε όλη μας τη ζωή αλλάζοντας και τη δουλειά μας. Έτσι είναι. Και το να αλλάξει η ζωή μας, σίγουρα όλοι προσπαθούμε να αλλάξει η ζωή μας προς το καλύτερο. Μια καλύτερη δουλειά, κάτι καλύτερο για τον εαυτό μας. Το πάνε είναι να γνωρίζουμε από πού ερχόμαστε και πού θέλουμε να φτάσουμε. Αν δεν γνωρίζεις τι είναι αυτό που θες να πετύχεις, αν έχεις ξεχάσει το όνειρο που είχες σε κάποιο στάδιο της ζωής σου και είπες εγώ θα το υλοποιήσω, δεν μπορείς να φτάσεις εκεί, γιατί χάνεις το δρόμο σου και είναι πάρα πολύ εύκολο σήμερα να χάσεις το δρόμο σου, γιατί οι περισσότεροι ρωτάμε τις γνώμες των φίλων των γνωστών μας και τις υιοθετούμε. Και αυτό ξέρεις πολύ καλά ότι γίνεται και σε έναν βαθμό γίνεται για να είμαστε και αρεστοί. Μου είπε η φίλη μου να φορέσω σήμερα την κόκκινη μπλούζα, που εμένα ας πούμε το κόκκινο μπορεί να μην πάει καθόλου. Όχι, γιατί μου είπε ότι είμαι πάρα πολύ ωραία. Τα μάτια μου εκείνη την ώρα δεν με βλέπουν στον καθρέφτη. Σου έχει τύχει αυτό? Μου έχει τύχει γενικά η πίεση για κοινωνική αποδοχή με οθεί να κάνω πράγματα που σε άλλη περίπτωση δεν θα έκανα ποτέ. Αλλά πες μας, Μαρία, πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να παρατήσεις ό,τι έκανες και να αλλάξεις εντελώς τη ζωή σου? Είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί το έχω κάνει. Το λέω και γελάμε στην παρέα, ότι έχω κρατήσει ίδιο τα παιδιά μου και το αμάξι μου. Όλα τα άλλα τα έχω αλλάξει. Ναι, όμως για να φτάσω στο σημείο να τα αλλάξω, έπρεπε να αρρωστήσω, να χειρουργηθώ, να περάσω πάρα πολύ δύσκολα, για να έρθει εκείνη η ώρα, να φτάσω δηλαδή στον πάτο του βαρελιού, μη σου πω έσκαψα και λίγο γη, και μετά να πω μέχρι εδώ ήταν. Τώρα ξεκινάω να ανεβαίνω. Θυμήθηκα τα όνειρά μου, θυμήθηκα τη δύναμή μου, θυμήθηκα ποια είμαι, βρήκα όμως το όνειρό μου, το θυμήθηκα. Αυτή είναι η διαφορά, γιατί θα μπορούσα να θέλω να αλλάξω, αλλά να μην ξέρω ποια κατεύθυνση να πάω. Και σίγουρα αυτός ο δρόμος είναι δύσκολος. Δεν είναι όμως ακατόρθωτος. Και δεν το λέω επειδή το διάβασα κάπου, το λέω γιατί το έχω κάνει. Οπότε, κλείνοντας σήμερα το podcast,
να πούμε ότι ό,τι δεν αλλάζει το επιλέγεις. Είναι μια άτυπη συμφωνία που κάνεις εσύ με τον εαυτό σου, με τη ζωή την ίδια, πέρα από τα τρίτα άτομα. Και στο τέλος φτάνει η ώρα που κουράζεσαι και έρχεται εκείνη η στιγμή που καταραίεις και αναρωτιέσαι, γιατί Θεέ μου σε μένα συμβαίνουν όλα? Μήπως τελικά δεν τα έχει στείλει ο Θεός και ήταν λάθος επιλογές μας? Πολύ πιθανό. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Ευχαριστούμε πολύ. Είμαι η Μαρία. Και είμαι η Βενετία. Θα τα λέμε τακτικά. Μέχρι το επόμενο podcast, να είστε καλά.